Πωλείται διαμέρισμα 51 τετραγωνικών μέτρων. Στα Καμένα Βούρλα. Πωλείται επιπλωμένο διαμέρισμα δεύτερου ορόφου, συνολικής επιφάνειας 51 τετραγωνικών μέτρων, στο κέντρο των Καμένων Βούρλων, με θέα στη θάλασσα και σε απόσταση μόλις 60 μέτρων από την παραλία. Το διαμέρισμα αποτελείται από ένα υπνοδωμάτιο, ενιαίο χώρο σαλονιού και κουζίνας και ένα μπάνιο. Είναι κατασκευής 2007 και διαθέτει αυτόνομη θέρμανση πετρελαίου, κουφώματα αλουμινίου με διπλά τζάμια και σίτες. Επιπλέον, το διαμέρισμα διαθέτει εντυχισμένες ντουλάπες στο υπνοδωμάτιο, δάπεδο με πλακάκι και πόρτα ασφαλείας. Η ανοιχτοσιά εξασφαλίζει καλό φυσικό φωτισμό και αναδεικνύει τη θέα προς τη θάλασσα. Το ακίνητο διατίθεται πλήρως επιπλωμένο, ώστε να μπορεί να χρησιμοποιηθεί άμεσα χωρίς πρόσθετες εργασίες ή εξοπλισμό. Αποτελεί μια ιδιαίτερα λειτουργική επιλογή για εξοχική κατοικία, μόνιμη διαμονή ή τουριστική εκμετάλλευση, συνδυάζοντας την άμεση πρόσβαση στην παραλία, τη θέα στη θάλασσα και την κεντρική θέση στα Καμένα Βούρλα.